παιδάκια γίνονται όλα. Τα οποία φαντάζομαι εσύ στη δική σου τάξη δεν έχεις θέματα να δεν προσέχουν κλπ. Με όλο αυτό το έργο που ανεβάζεις, πώς να μην προσέξουν? Κοιτάξτε, είναι μικρά παιδάκια. Πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορέσουμε να τους τραβήξουμε την προσοχή. Σε τι τάξη είσαι, Γιώργο? Σε δευτέρα τάξη είμαι. Αλλά άκουγα πριν όλα αυτά τα αρνητικά, τις ειδήσεις και όλα αυτά. Και λέω, η αρχή όλων είναι η παιδεία. Αν καταφέρουμε να έχουμε χαρούμενα παιδάκια, θα έχουμε χαρούμενους ενήλικες. Οτιδήποτε του λέμε, βάζει μια λέξη μπροστά που την περιγράφει. Αυτό το λέμε επίθετο. Είμαστε έτοιμοι? Για να το πούμε ακόμα λίγο. Έτοιμοι? Για να ξεκινήσουμε. Έχει και άλλα ζώα, δεν είναι μόνο αρκούδια από ό,τι βλέπουμε, Γιώργο. Επιστρατεύω ό,τι ζώο βρω μπροστά μου. Όλοι οι δάσκαλοι προσπαθούμε να βρούμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να κάνουμε τα παιδιά να μας προσέξουν. Το κελί 33 τι είναι εδώ? Το κελί 33. Το κελί 33 είναι ο κακός λύκος, ο οποίος τρώει τις λέξεις που έχουν μέσα ου. Καλά, πίθα. Σε ποιο στυλ έχετε επιθεώρηση εκεί? Δηλαδή θέλω να πω ότι περνάει και σε αξιολόγηση. Αξιολόγηση. τι βαθμό παίρνεις, ας πούμε, για όλο αυτό που κάνεις στο σκηνικό? Δεν ξέρω τον βαθμό από τον επιθεωρητή, δεν έχω δει τις φακέλες μου. Τι μισθό έχει ο δάσκαλος στην Κύπρο? Είναι πιο ψηλός από την Ελλάδα σίγουρα. Μάλιστα, μάλιστα. Είναι ένας ικανοποιητικός μισθός, ρε παιδί μου? Σχεδόν τριπλάσιος. Τριπλάσιος, μάλιστα. Γιατί εδώ δίνεις και την ψυχή σου. Ένας δάσκαλος τώρα που κάνει μάθημα μέσα σε σχολείο και ειδικά σε πολύ μικρά παιδάκια, χρειάζεται να δίνει και την ψυχή του. Καλά, εσύ το κάνεις με το παραπάνω, αλλά θέλω να πω ανταμείβεται αυτό. Ανταμείβεται οικονομικά, σίγουρα, ναι. Μάλιστα. Γιώργο, χαρήκαμε πάρα πολύ να ξέρεις. Δηλαδή ο μισθός είναι κάπου στα 3.000, έτσι. Τώρα μην του πούμε να πει το μισθό του. Όχι, λέει 3 φορές της Ελλάδος για να μπορέσουμε να συνοηθούμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ πάντως. Να σε καλά. Καλή συνέχεια, καλή χρονιά. Εγώ ευχαριστώ, γεια σας, Και καλή πάντα χρονιά. τέτοια. Και πάντα τέτοια. Καταρχάς,